Πολύ καλημέρα σας. Τρίτη, 28 Οκτωβρίου σήμερα, Αργία. Χρόνια πολλά Ελλάδα ή σε ό,τι παίρνει από αυτήν, τέλος πάντων. Ένα λίγο διαφορετικό βίντεο σήμερα έχει το πρόγραμμα. Βρεθήκαμε εδώ στην περιοχή του Παγκαίου και επειδή η καταγωγή μου είναι εδώ από τα μέρη, συνειδητοποίησα ότι τόσα χρόνια δεν έχω ανέβει ποτέ στην κορυφή του Παγκαίου. Μικρός θυμάμαι να ερχόμαστε εδώ στο δασικό χωριό κλπ. Ωραίος ο φίλος. Μάλλον ο δρόμος θα χρειαστεί λίγο ιδιαίτερη προσοχή σήμερα γιατί έχει κάτι περίεργους οδηγούς και έχει και υγρασία κάτω. Τα πολύ ενδιαφέροντα fact της μέρας είναι ότι πρώτον πάμε χωρίς χάρτη. Θυμάμαι τη διαδρομή από παιδί πρώτον. Δεύτερον, κοιτάμε πινακίδες. Τρίτον, ο στόχος μας είναι ό,τι πινακίδα βλέπουμε για χιονοδρομικό να πηγαίνουμε σε χιονοδρομικό. Φυσικά το χιονοδρομικό δεν είναι σε λειτουργία εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Δεν θυμάμαι καν να το έχω πετύχει εγώ ποτέ να δουλεύει από μικρός. Δεν ξέρω και ο σκοπός του ποιος ήταν. Αν ήταν δηλαδή εκπαιδευτικός ή όντως προσπάθησαν να κάνουν χιονοδρομικό για να το αναπτύξουν. Οπότε ανηφορίζουμε στο Παγκαίο και να πάμε να δούμε τι γίνεται εκεί πάνω, τι λέει η κορυφή, πώς είναι αυτό το γνωστό πιλάφτεπε που λέγανε οι παππούδες μας τόσα χρόνια. Στα ελληνικά το λέμε αυγό και κάποιοι το λένε και μάτι σαν κορυφή. Έχει νομίζω 2-3 ονομασίες. Έτσι μια η πολύ χαρακτηριστική κορυφή που είναι σαν αυγουλάκι είναι όντως. Ο καιρός είναι έτσι λίγο ιδιαίτερος, δηλαδή έχει και τη συννεφιά του. Βέβαια οι κορυφές πάνω φαίνονται είναι καθαρές, αλλά από τα νότια έχουμε έτσι μια συννεφιά. Ο ήλιος προσπαθεί να βγει. Να δούμε μέχρι να φτάσουμε πάνω, μπορεί να αλλάξουν τελείως οι καιρικές συνθήκες, οπότε δεν μας απασχολεί αυτό. Ο δρόμος αλήθεια είναι ότι δεν θυμάμαι να είναι τόσο στενός. Δηλαδή αυτό τώρα είναι ωρεκά για ένα αυτοκίνητο. Αν βρεθούν δύο, δεν ξέρω τι γίνεται εδώ. Αυτό το μοναστήρι αλήθεια είναι το θυμάμαι να υπάρχει εδώ. Παραδόξα δει όλο το δρόμο σαν ανάμνηση τον έχω καθαρά στο μυαλό μου. Χιονοδρομικό κέντρο Παγκαίου, άρα πάμε καλά. Αλλά πώς το θυμάμαι, μέχρι το χιονοδρομικό είναι άσφαλτος, από ό,τι είχα δει τουλάχιστον κάποτε στο χάρτη. Και από εκεί και πέρα για να φτάσει στην Κεραία έχει ένα κομμάτι το οποίο είναι χώμα. Αλλά γι' αυτό έχουμε και εδώ το εργαλείο, για να πατήσουμε το χωματάκι μας και να πάμε να δούμε τι γίνεται εκεί πάνω στην Κεραία. Τρελαίνεται λίγο το εργαλείο τώρα, τρελαίνεται. Ο σκοπός σημερινής βόλτας είναι καθαρά αναγνωριστική. Πάμε να δούμε λίγο τι λέει έτσι όλη η διαδρομή, πόσο προσβάσιμη είναι, για να το έχουμε στο νου μας σε μελλοντικές εκδρομές. Αν έρθουμε εδώ έτσι με άλλα μηχανάκια, τι μπορούμε να κάνουμε, μέχρι πού μπορούμε να πάμε, και αν αξίζει να δούμε. Τη θυμάμαι αυτή τη διασταύρωση. Ευθεία το δασικό χωριό και αριστερά πάει πάνω. Αυτό είναι κοντά, ρε. Ωραία, για να δούμε τι λέει πρώτο δασικό χωριό και αν είναι σε λειτουργία. Δεν θυμόμουν ήταν τόσο κοντά, αυτό μου φάνηκε πάρα πολύ κοντά. Φρουκετίτσα εδώ, μάχημη. Οπα ρε. Ο δρόμος είναι λίγο μάχημος. Πόσα χρόνια να έχω να έρθω εδώ πάνω. Δεν βλέπω να είναι σε πλήρη λειτουργία προφανώς και είναι αρκετά παρατημένο, αλλά φαντάζομαι ότι ιστορικά αυτό μπορεί να χτίστηκε στα πλαίσια του χιονοδρομικού. Δηλαδή το να έχεις εδώ πέρα έτσι ξενώνες, εστιατόρια κλπ. Και το χιονοδρομικό πάνω κάποια χιλιόμετρα ήταν μια καλή ιδέα που απλά προφανώς λόγω του χιονοδρομικού δεν τους βγήκε βέβαια. Dude, what the fuck. Μετά από αυτό το πολύ ευχάριστο καλωσόρισμα από το σκυλάκι, φύγαμε να δούμε τι έχει να προσφέρει το βουνό του Παγκαίου. Εντάξει, στην περίπτωση που ακούτε λίγο έτσι περίεργη την φωνή μου, είναι γιατί μας έπιασε κάποια ιωσούλα της εποχής τώρα εδώ που κυκλοφορούν διάφορα. Αλλά δεν πειράζει, καλύτερα που έγινε τώρα, γιατί την άλλη εβδομάδα έχουμε το μεγάλο αγώνα της χρονιάς. Μιλάει για το μαραθώνιο της Αθήνας, εννοείται. Και καλύτερα να αρρωστήσουμε τώρα και να επανέλθουμε σε λίγες μέρες να είμαστε όπως πρέπει, παρά να το πάθουμε λίγες μέρες πριν τον αγώνα και να μας ρίξει αρκετά. Εδώ μόνο σιγά σιγά πρέπει να κόψω τις πολλές μαγιές, γιατί ο δρόμος δεν είναι σε τόσο καλή κατάσταση. Οπότε πρέπει να πάμε λίγο πιο αναγνωριστικά και έχει πάρα πολλές λακκούβες οι οποίες δεν φαίνονται. Οπότε πρέπει λίγο να ηρεμήσουμε και να απολαύσουμε το τοπίο. Χρώματα. Εντάξει, η εποχή είναι πανέμορφη. Παιδιά. Τι λέτε. Εντάξει, δεν υπάρχει το μέρος, είναι απίστευτο.
τι λέτε τώρα. Και πίσω τα φιλαράκια σηκώνονται. Πω, τι γίνεται. Οκ, αυτό είναι λίγο σαν ναρκοπαίδιο, για λακκούβες κυρίως. Οπότε πάμε λίγο πιο χαλαρά να το απολαύσουμε κιόλας, αλλά... 10 χιλιόμετρα! Πίστευα θα είμαι πιο κοντά. Πω, τι γίνεται και εδώ. Τι χρώματα είναι αυτά, μωρέ, τι χρώματα είναι αυτά. Τι λέτε, μωρέ, τώρα. Ξύλο. Λακκούβα. Πω, δείτε εδώ χρώματα. Πω. Ζαρκαδάκι. Φίλε. Βγήκε λίγο μάχημα. Ελπίζω να μην βγήκε καμιά αρκουδίτσα έτσι μάχημα όπως βγήκε το ζαρκαδάκι. Wow. Δεν είχα συνειδητοποιήσει πόσο μεγάλο είναι το αυγό σαν κορυφή. Από κάτω φαίνεται αρκετά πιο μικρό, αλλά όσο πλησιάζει καταλαβαίνεις το μέγεθός του. That's what she said. Τι λέτε τώρα. Να και το lift. Ο δρόμος είναι... Ναι, ο δρόμος έχει κοπάνημα. Πάμε να πατήσουμε να δούμε τι γίνεται. Ουπα. Το χιονοδρομικό εντάξει, από ό,τι βλέπετε δεν είχε καμία ιδιαίτερη ανάπτυξη. Τι ουσιαστικά είναι ένα lift. Ένα lift το οποίο σταματάει πάνω. Το θέμα είναι τώρα όριμο να σκεφτούμε αν θα αποφασίσουμε να πάμε στην Κερά ή όχι. Νομίζω θα κάνω μια απόπειρα να δω πώς πάει ο δρόμος μέχρι εκεί. Κοπάνημα. Ναι, δεν θα είναι και εύκολο. Έχει δουλίτσα γενικά, έχει δουλίτσα ο δρόμος, έχει... Μη φύγω από κάτω. Ωραία μάγκα. Όχι, έχει πάρα πολλές πέτρες. Ξέρω αν έτσι εδώ και μετά φτιάχνει, αλλά... Για τριβάλιτσος φορτωμένος με σκληρές βαλίτσες εδώ πάνω... Εντάξει, δεν είναι και πιο εύκολος δρόμος και έχει και πάρα πολύ πέτρα. Και ο δρόμος εκεί που βλέπω φαίνεται έχει πολύ μεγάλη κλίση. Πάμε λίγο ακόμη, αλλά... Θα φάμε κοπάνημα, θα φάμε πέτρα. Το θέμα είναι να μην φάμε και φέτα. Αλλά αυτό είναι, ρε παιδιά, πολύ μάχη με ανάβαση. Και δεν ξέρω γιατί αποφάσισα να πάω. Αλλά είναι ζίγκα στη πέτρα. Νομίζω ότι η όριμη και σοφή επιλογή αυτή τη στιγμή είναι να γυρίσουμε πίσω. Δεν αισθάνομαι ότι μας παίρνει αυτή η ανάβαση. Παρ' όλα αυτά συνεχίζω. Τι συμβαίνει. Ξέρω γιατί το κάνω αυτό αυτή τη στιγμή. Ωραία φίλε, λακκούβα. Εδώ είναι καλά. Okay. Εδώ είναι καλά. Ας πούμε καλά. Και ο μπαμπάς μου να μου λέει ότι έχει πολλή δουλειά το ανέβεις πάνω στην Κερά. Δεν είναι και εύκολο. Δεν τον άκουσα τον άνθρωπο. Κάτι θα ξέρε για να το λέει. Πάλι εδώ τι γίνεται, ρε. Δεν είναι για καθαρό και να κάνεις άλματα. Δες εδώ. Εδώ γίνεται του άλματος μπροστά. Καθόλου εύκολος δρόμος. Και καταλαβαίνω το γιατί. Κάποια στιγμή θα πρέπει να πάρω την απόφαση να γυρίσω πίσω. Τώρα είναι αυτό που αισθάνεσαι ότι έχεις έρθει πάρα πολύ κοντά στην πηγή και θες να το πιεις το νεράκι σου, αλλά μάλλον αντί το νεράκι θα πιεις κάτι άλλο. Γιατί το μηχανάκι ζορίζεται γενικά. Νομίζω λογικό είναι να ζορίζεται, έχει κλείσει εδώ. Ωραία κοπάνημα.
και μόλις συνειδητοποίησα ότι δεν ξέρω καν ο δρόμος που πάνε σωστός για την Κεραία. Βέβαια, όσο βλέπεις ρεύματα να ανεβαίνουν, σημαίνει ότι τα ρεύματα κάπου πάνε και λογικά πάνε στην Κεραία. Εντάξει, να σημειωθεί ότι προσωπικά δεν έχω καμία ιδιαίτερη εμπειρία με το χώμα. Πρόσφατα με την απόκτηση εδώ του CF ξεκινήσαμε να πατάμε δειλά-δειλά στο χώμα. Έχουμε κάνει κάποια χιλιόμετρα χωμάτινα και γενικά δεν θα πω ότι το φοβάμαι κάτι, αλλά σίγουρα θέλει και αυτό τη δουλειά του και την προσοχή του και το σεβασμό του. Γιατί σίγουρα δεν είναι εύκολο και σίγουρα στη κάμερα φαίνεται πολύ πιο εύκολο από ό,τι είναι. Και από εδώ η πίσω μεριά, φίλοι, πικρινίδες, το φαλακρό εκεί στο βάθος μέσα στα σύννεφα. Να την Κεραία, πλησιάζουμε. Αυτό φαίνεται κακό. Για αυτό μπροστά φαίνεται πολύ κακό. Είναι όλο πέτρα. Ωρε πέτρα. Δεν είναι δρόμος, είναι πέτρα. Φαίνεται και από το τερέν, παιδιά. Αυτή τη στιγμή ευγνωμονώ το ύψος και τα κιλά μου, γιατί το μηχανάκι πάντα το αφήνω να πέσει κάτω. Το πατάμε τα πόδια, το δίνω, με δίνει και προχωράμε. Οι εναλλαγές του δρόμου είναι τρελές. Δεν γίνεται πριν να έχει αυτή η πέτα και τώρα να έχει χωματάκι στρωτό. Αν είναι δυνατόν. Ωρε κοπάνημα. Είμαστε πάρα πολύ κοντά. Δείτε εδώ πάνω ένα δρόμο που έχει τώρα, παιδιά, θα τρελαθώ. Φάμε όλη αυτή τα λέπα και εδώ πάνω είναι στρωτό χαλικάκι που δεν γλιστράει καν. Το αστείο είναι ότι πραγματικά ανυπομονώ να δω πόσο ευθεία θα φαίνεται στη κάμερα αυτό, γιατί οι κλίσεις είναι πάρα πολύ μεγάλες. Εγώ δεν έχω κάνει κάτι τόσο δύσκολο σε χώμα. Ναι ρε φίλε, ναι. Πόρε μάγκα, τι κάναμε. Όπα, τώρα το προσοχή μην τη φάμε στο τέλος. Τα πράγματα είναι λίγο μάχημα. Ωρε πέτρα. Ναι ρε παιδιά, τα καταφέραμε. Τα καταφέραμε. Πολύ σκληρό το βουνό πάντως, πάρα πολύ πέτρα μετά από κάποιο σημείο. Ο επιμένων νικά λένε. Το φοβήθηκα, έλεγε σε κάνα δύο σημεία. Λέω δεν θα μας βγάλει, θα πέσουμε, θα γλιστρήσουμε. Είχε πολύ πέτρα και πολύ κροκάλα, αλλά το βγάλαμε. Σίγουρα πάντως, ακόμη και αν δεν θέλετε να ανέβετε μέχρι εδώ πάνω, γιατί είναι αρκετά δύσκολο, θέλει πολύ καλό αμάξι ή πολύ κατάλληλο μηχανάκι με πολύ καλά χέρια. Αλλιώς έχει κάποια σημεία που θα δυσκολευτείτε αρκετά. Σίγουρα το βουνό μέχρι ένα σημείο, ειδικά μέχρι το ύψος του χιονοδρομικού, αξίζει σίγουρα μια βόλτα. Ειδικά το κομμάτι εκεί με στα δέντρα, με τα φύλλα, θεωρώ ότι ήταν πιο όμορφο και από ό,τι εδώ πάνω. Σίγουρα όταν ανέβεις και στην κορυφή, εννοείται είναι πάντα πολύ πιο εντυπωσιακό. Και κάπως έτσι θα πάρουμε τον δρόμο της επιστροφής. Λίγο τώρα κρυώσαμε κιόλας, οπότε δεν θα ξανασταθούμε. Εδώ έχει γυαλιά. Ποιος έχει σπάσει γυαλιά εδώ πάνω? Είναι γενικά βουνό που βλέπει σε πάρα πολλές μεριές. Βλέπει προς Θεσσαλονίκη, βλέπει προς Δράμα, βλέπει προς Θάσο, βλέπει προς Χαλκιδική. Εντάξει, όχι, κατηφόρα ό,τι και να λέμε, είναι πιο εύκολη. Πω, παιδιά, αυτό είναι το πιο δύσκολο κομμάτι εδώ κάτω. Το βλέπω και φρικάρω από εδώ. Είναι ζίγκα στη πέτρα, ζίγκα στη κροκάλα. Δείτε εδώ, έχει πέτρες, ακόμη δεν φτάσαμε. Μαλά. Ωραία, φίλε, εδώ το πήρα πολύ πιο γρήγορα από ό,τι ήθελα. Εσύ το πολιτισμό. Θα πατάμε τώρα άσφαλτο και θα λέμε ότι πω, χαλί, μόνο ότι θα πηγαίνει στον αυτόματο. Πω, παιδιά, τι ωραία που είναι εδώ. Πω, μαλακά. Πω, μαλακοσιά. Άξιζε όμως, είχε πλάκα. Πω, δείτε εδώ. Εντυπωσιακή θεά, εντυπωσιακό το σημείο. Αυτό εδώ το σημείο το λάτρεψα, παιδιά. Θα ράξουμε λίγο εδώ πέρα, να σηκώσουμε και εδώ λίγο ντρονάκι. Για μένα το highlight είναι αυτό το σημείο εδώ πέρα. Το λάτρεψα.
Αυτό ήταν και το Παγκαίο. Παίρνουμε το γνωστό δρόμο της επιστροφής. Είναι ο ίδιος δρόμος από τον οποίο μάλλον ανεβήκαμε. Είναι βουνό πάντως που επειδή είναι και προσβάσιμο από άσφαλτο, θα δείτε αυτοκίνητα, θα δείτε κόσμο, δεν είναι τελείως άδειο. Μην ξεχνάμε ότι εδώ πέρα έχουμε πολλές λακκούβες κρυμμένες κάτω από τα φύλλα, οπότε πρέπει να έχουμε λίγο έξτρα το νου μας, με λίγο παραπάνω προσοχή. Τι λες τώρα. Πολύ όμορφα ήτανε, άξιζε σίγουρα, άξιζε και ανάβαση πάω, δεν θα πω ότι δεν άξιζε, εννοείται ότι βλέπεις, ωραίο είναι σαν εμπειρία. Το κρατάμε το βουνό για το μέλλον, σίγουρα θα επιστρέψουμε. Άμα δεν πέσουμε εδώ, σε αυτή τη στροφή, αλήθεια ρε, δεν θα πέσω ποτέ, μόνο πίσω φρένο, εντάξει όλα καλά. Τελευταία στάση της ημέρας για υλικό εδώ και συνεχίζουμε σε λίγο. Ναι φίλε, ναι. Αυτό είναι και το σημερινό μας βίντεο, η σημερινή μας περιπέτεια. Κατεβήκαμε πάνω από εκείνες εκεί τις κορυφές που φαίνονται στο βουνό. Εδώ τα πορτοκαλί που φαίνονται, τα δεντράκια είναι εκεί με τα φύλλα, όλα τα κολπάκια τα ωραία που κάναμε. Αυτό αλήθεια φαινόταν και από εδώ κάτω ότι θα είναι όμορφο και όντως ήταν πάρα πολύ όμορφο. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο. Σίγουρα θα ακολουθήσουν και παρόμοιες εκδρομές και εξορμήσεις και εντός αλλά και εκτός Ελλάδος. Μέχρι τότε ελπίζω και εσείς να ταξιδεύετε, να ανακαλύπτετε τον κόσμο και εμείς θα τα πούμε στην επόμενη μας περιπέτεια. Γεια χαρά!